Εκατοντάδες άνθρωποι που βρίσκονταν στην ουρά επί ώρες για να πούν το τελευταίο αντίο στη Βασίλισσα Ελισάβετ βλέπουν να εμφανίζονται ξαφνικά ο βασιλιάς Κάρολος και ο πρίγκιπας Βίλιαμ. Ζητοκραυγάζουν. Βασιλιάς και πρίγκιπας χαιρετούν τους πολίτες με ζεστασιά και συγκινημένοι. Οι πολίτες αψηφούν τις ατελείωτες ουρές και τις ώρες αναμονής που μπορεί να φτάσουν και τις 24. Κάποιοι έχουν προμηθευτεί και κουβέρτες για να μην κρυώσουν. 70 years of her life. And I think this is the least we can do. Ανάμεσα στο πλήθος και ο αστέρας του διεθνούς ποδοσφαίρου David Beckham. Όπως είπε, περίμενε υπομονετικά πάνω από 12 ώρες. I grew up in a household of royalists and I was brought up that way. So, you know, if my grandparents would have been here today, I know that they would have wanted to be here. So I'm here on their behalf. Μέσα στο κλίμα συγκίνησης που επικρατούσε στην αίθουσα του Westminster και μία παραφωνία. Ένας άντρας κινήθηκε προς το φέρετρο της Βασίλισσας Ελισάβετ και το άγγιξε, με αποτέλεσμα η αστυνομία να τον συλλάβει. The little 7-year-old that was stood paying her respects to the Queen, trying to look at the crown when some person decided they were going to push her out the way, run up to the coffin, lift up the standard and try to do I don't know what. Ο βασιλιάς Κάρολος και τα αδέλφια του, η πριγκίπισσα Άννα και οι πρίγκιπες Άντριου και Έντουαρτ, έκαναν ολονυχτία δίπλα από το φέρετρο της μητέρας τους. Σήμερα, τα 8 εγγόνια της βασίλισσας Ελισάβετ θα σταθούν γύρω από το φέρετρο σε μια τελευταία αγρυπνία προς τιμήν της. Την ίδια ώρα, ο πυρετός των προετοιμασιών για τη Δευτέρα, η μέρα της κηδείας, συνεχίζεται. Την ώρα που η πόλη κοιμάται, πραγματοποιείται πρόβα για την κηδεία της Ελισάβετ, με τους βασιλικούς φρουρούς να πλημμυρίζουν τους δρόμους. So we are working incredibly hard, the police, the security services and many, many others, to make sure this state funeral is as successful as it can be.